Όπως βλέπετε, βρισκόμαστε στη φημισμένη Βερλίνκα. Πώς βρεθήκαμε εδώ? Αυτό είναι μια πολύ καλή ιστορία που θα σας τη διηγηθώ αμέσως τώρα. Η ιστορία μας ξεκινάει από το Μέτσοβο. Όχι όμως τόσο παλιά, για την προηγούμενη μέρα μιλάμε. Ξεκινήσαμε το πρωί με κατεύθυνση το Χαλίκι, αναλογιζόμενοι τι μας περιμένει. Φτάσαμε λοιπόν στο πανέμορφο Χαλίκι, το βλαχοχώρι στους ανατολικούς πρόποδες του Λάκμου. Από εδώ θα ξεκινήσει η διαδρομή της πρώτης ημέρας. Αλέξη, έλα λίγο να τραβήξω λίγο την μπλούζα σου. Κάνε και μια περιστροφή λίγο να δω το πίσω. Δεν βοηθάει πάντως τις ανηφόρες, μόνο η μπλούζα. Σπανάκι έχεις μαζί σου? Έχουμε και σπανάκι μαζί. Η διαδρομή μας θα είναι κυκλική, ανατολικά του Χαλικίου, προς το δάσος της Ρώνας και τις πηγές του Αχελώου. Στο πρώτο κομμάτι ποδηλατούμε κατά μήκος του ποταμού Λεπενίτσα και φτάνουμε στο χωριό Ανθούσα ή Λεπενίτσα, όπως είναι η βλάχικη ονομασία του. Δεν μπορώ. Χάρη του βίντεο. Αρχηγέ. Ορίστε. Μετά από την ανάβασή μας προς τα δάση της Ρώνας και του Στεφανίου, βγήκαμε στα υψίπεδα της περιοχής, όπου αντικρίσαμε καταπληκτικές εικόνες. Η επόμενη μας αποστολή ήταν η αναζήτηση των πηγών του Αστροπότα, της αφετηρίας δηλαδή του Αχελώου. Καλό. Αυτή εδώ Ναι. είναι του Root Planet. Αυτή εδώ. Όλοι μέσα. Σήμερα. 40 χιλιομετράκια. Όλοι. Η πρώτη ημέρα ολοκληρώθηκε επιτυχώς, οπότε αποσυρθήκαμε στο νυχτερινό μας κατάλημα. Για πες, Μάκη. Όχι. Για πες, είναι καλός ο Είναι καλός. Είναι φραπέ με εσπρέσο. Ναι. Αυτό.
Καφεδάκι πρωινό στο Χαλίκι. Η δεύτερη μέρα περιελάμβανε την ανάβαση μας στη Βερλίγκα. Δυστυχώς, ένα μέλος της παρέας μας, ο Άλεξ, δεν κατάφερε να ακολουθήσει την δεύτερη μέρα, λόγω ανωτέρας βίας. Σε πιο κατάλληλο σημείο, για πες λίγο Γιάννη. Πώς είναι η διαδρομή? Είναι ακατάλληλο, είναι η καλύτερη θέα εδώ πέρα. Για να δούμε ποια είναι. Αλλά η διαδρομή είναι παλούκι. Έχουμε τον Βαγγέλη και τον Ανδρέα, τους συμμετέχοντες της εξόρμησης στο Λάκμο, με φόντο τη Βερλίγκα, και θέλαμε να μας πούνε 2-3 λογάκια Το προφίλ αυτό είναι πιο ωραίο εμένα. Ναι. Είναι πολύ ωραία. Για την πάρτι τους. Πώς ανακαλύψανε τον Ιωακήμ, ας πούμε, και δηλώσανε. Ανακάλυψε εδώ πέρα ο όμορφος από εδώ. Τον ανακάλυψα σε μια λειτουργία, μια Κυριακή που είχα πάει. Κυριακή πρωί, ναι. Έψαλε, καθόταν εκεί δεξιά. Έχει ωραίο, ήταν δεξής. Δεξής. Τραγουδούσε Villagers of Ioannina City στον Άγιο Δημήτριο. Είχε πολύ ωραία φωνή και λέω: αυτό το παιδί θα κάνει καλό ποδήλατο. Και ναι, έπεσα μέσα. Αυτό τα λέει γιατί. Να καβρέχω. Δεν έκλεισα καλά το νερό. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Ανδρέα, που δεν μιλάει πολύ γιατί είναι δικηγόρος. Πολύ καλά οργανωμένη, ανεπιφύλακτα τη συνιστώ. Καλά, το μέρος το βλέπετε και εδώ πέρα μόλις δεν υπάρχει. Είναι απερίγραπτο. Μας έκανε τη χάρη, δεν είχε πολύ ήλιο. Οπότε η ανεφόρα βγήκε πάρα πολύ καλά. Ευχαριστώ πολύ, παιδιά. Και... αυτό δεν θα παίξει, να ξέρετε, έτσι το λέω για... Στην κατάβαση κάναμε μια στάση στις βάθρες του ρέματος Κοπράου για να δροσιστούμε.